Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για τα διαστήματα στις ελάσσονες κλίμακες. Καθώς αυτό το επεισόδιο αποτελεί συνέχεια του προηγούμενου επεισοδίου με τίτλο «Τα διαστήματα στις μείζονες κλίμακες», θα πρότεινα να το δείτε πατώντας το link που έχω στην περιγραφή. Οι ελάσσονες κλίμακες με τις οποίες ασχοληθήκαμε και σε προηγούμενα βίντεο, τα links των οποίων επίσης μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή, αποτελούνται από 7 διαφορετικούς φθόγκους, οι οποίοι μεταξύ τους σχηματίζουν κάποια συγκεκριμένα διαστήματα. Σήμερα θα δούμε ποια ακριβώς είναι αυτά τα διαστήματα που κατασκευάζονται πάνω από κάθε φθόγκο ή αλλιώς βαθμίδα της ελάσσονας κλίμακας. Για ευκολία θα μελετήσουμε τη λαελάσσονα, η οποία δεν εμφανίζει καθόλου αλλοιώσεις στον οπλισμό της. Όπως γνωρίζουμε ήδη, καθώς όλες οι ελάσσονες κλίμακες κατασκευάζονται με την ίδια διαστηματική διαδοχή, ό,τι συμπεράσματα βγάλουμε για τη λαελάσσονα θα ισχύουν και για όλες τις ελάσσονες κλίμακες. Η μελέτη των διαστημάτων στις ελάσσονες κλίμακες είναι πολύ σημαντική και θα το καταλάβετε στο τέλος αυτής της παρουσίασης, όπου θα σας δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα, όπως ακριβώς κάναμε και με τις μείζονες. Η διαφορά εδώ είναι ότι θα μελετήσουμε και τις 3 εκφάνσεις της ελάσσονας κλίμακας: τη φυσική, την αρμονική και τη μελωδική. Διαστήματα πρώτης στις ελάσσονες κλίμακες. Καθώς οι ελάσσονες κλίμακες, όπως και οι μείζονες, είναι διατονικές, εμφανίζουν δηλαδή τον κάθε φθόγκο τους σε μία και μοναδική κατάσταση, είτε σε φυσική είτε σε αλλοιωμένη, είναι λογικό πως όλα τα διαστήματα πρώτης θα είναι πρώτης καθαρά ή αλλιώς ταυτοφωνίες. Στις ελάσσονες λοιπόν κλίμακες, όλα τα διαστήματα πρώτης είναι πάντα πρώτης καθαρά. Διαστήματα δευτέρας στις ελάσσονες κλίμακες. Μελετώντας τα διαστήματα δευτέρας που κατασκευάζονται πάνω στην κάθε βαθμίδα μιας ελάσσονας κλίμακας, παρατηρούμε ότι πάνω στη βαθμίδα της τονικής σχηματίζεται διάστημα δευτέρας μεγάλο, τόσο στη φυσική όσο και στην αρμονική και τη μελωδική εκδοχή της. Πάνω στη βαθμίδα της επιτονικής σχηματίζεται διάστημα δευτέρας μικρό, τόσο στη φυσική όσο και στην αρμονική και τη μελωδική εκδοχή της. Πάνω στη βαθμίδα της μέσης σχηματίζεται διάστημα δευτέρας μεγάλο, και στη φυσική και στην αρμονική και στη μελωδική. Πάνω στη βαθμίδα της υποδεσπόζουσας σχηματίζεται διάστημα δευτέρας μεγάλο και στις 3 εκδοχές της. Πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας, στη φυσική και την αρμονική ελάσσονα σχηματίζεται διάστημα δευτέρας μικρό, ενώ στη μελωδική διάστημα δευτέρας μεγάλο. Πάνω στη βαθμίδα της επιδεσπόζουσας, στη φυσική και μελωδική ελάσσονα σχηματίζεται διάστημα δευτέρας μεγάλο, ενώ στην αρμονική διάστημα δευτέρας αυξημένο. Και πάνω από την 7η βαθμίδα, στη φυσική ελάσσονα σχηματίζεται διάστημα δευτέρας μεγάλο, ενώ στην αρμονική και τη μελωδική διάστημα δευτέρας μικρό. Έτσι φτάνουμε ξανά στην τονική μια οκτάβα πάνω, όπου τα διαστήματα επαναλαμβάνονται ακριβώς τα ίδια σε όλες τις οκτάβες. Διαστήματα τρίτης στις ελάσσονες κλίμακες. Μελετώντας τα διαστήματα τρίτης που κατασκευάζονται πάνω στην κάθε βαθμίδα μιας ελάσσονας κλίμακας, παρατηρούμε ότι πάνω στη βαθμίδα της τονικής σχηματίζεται διάστημα τρίτης μικρό και στις 3 εκδοχές της ελάσσονας. Πάνω στη βαθμίδα της επιτονικής σχηματίζεται διάστημα τρίτης μικρό και στις 3 εκδοχές της ελάσσονας. Πάνω στη βαθμίδα της μέσης σχηματίζεται διάστημα τρίτης μεγάλο και στις 3 εκδοχές της. Πάνω στη βαθμίδα της υποδεσπόζουσας σχηματίζεται διάστημα τρίτης μικρό για τη φυσική και την αρμονική, ενώ τρίτης μεγάλο για τη μελωδική. Πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας σχηματίζεται διάστημα τρίτης μικρό για τη φυσική και τρίτης μεγάλο για την αρμονική και τη μελωδική. Πάνω στη βαθμίδα της επιδεσπόζουσας σχηματίζεται διάστημα τρίτης μεγάλο για τη φυσική και την αρμονική, ενώ τρίτης μικρό για τη μελωδική. Και πάνω στην 7η βαθμίδα σχηματίζεται διάστημα τρίτης μεγάλο για τη φυσική, ενώ για την αρμονική και τη μελωδική διάστημα τρίτης μικρό. Έτσι φτάνουμε ξανά στην τονική μια οκτάβα πάνω, όπου τα διαστήματα επαναλαμβάνονται ακριβώς τα ίδια σε όλες τις οκτάβες. Διαστήματα τετάρτης στις ελάσσονες κλίμακες. Μελετώντας τα διαστήματα τετάρτης που κατασκευάζονται πάνω στην κάθε βαθμίδα μιας ελάσσονας κλίμακας, παρατηρούμε ότι πάνω στη βαθμίδα της τονικής σχηματίζεται διάστημα τετάρτης καθαρό και στις 3 εκδοχές της ελάσσονας. Πάνω στη βαθμίδα της επιτονικής σχηματίζεται διάστημα τετάρτης καθαρό και στις 3 εκδοχές της ελάσσονας. Πάνω στη βαθμίδα της μέσης σχηματίζεται διάστημα τετάρτης καθαρό στη φυσική και την αρμονική, ενώ στη μελωδική σχηματίζεται διάστημα τετάρτης αυξημένο. Πάνω στη βαθμίδα της υποδεσπόζουσας σχηματίζεται στη φυσική ελάσσονα διάστημα τετάρτης καθαρό, ενώ στην αρμονική και τη μελωδική
διάστημα τετάρτης αυξημένο. Πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας σχηματίζεται διάστημα τετάρτης καθαρό και στις 3 εκδοχές της ελάσσονας. Πάνω στη βαθμίδα της επιδεσπόζουσας σχηματίζεται στη φυσική και την αρμονική διάστημα τετάρτης αυξημένο, ενώ στη μελωδική διάστημα τετάρτης καθαρό. Και πάνω στην 7η βαθμίδα σχηματίζεται στη φυσική ελάσσονα διάστημα τετάρτης καθαρό, ενώ στην αρμονική και τη μελωδική διάστημα τετάρτης ελαττωμένο. Έτσι φτάνουμε ξανά στην τονική μία οκτάβα πάνω, όπου τα διαστήματα επαναλαμβάνονται ακριβώς τα ίδια σε όλες τις οκτάβες. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Αν συνεχίσουμε την ίδια διαδικασία και για τα υπόλοιπα διαστήματα από 5η έως 7ης, θα βγάλουμε τα συμπεράσματα που φαίνονται στο συγκεντρωτικό πίνακα που βλέπουμε. Για τα διαστήματα 8ης που δεν αναγράφονται σε αυτό το πίνακα, ισχύει ό,τι και για τα πρώτης που είπαμε στην αρχή του βίντεο. Καθώς οι μείζονες κλίμακες είναι διατονικές, τότε όλα τα διαστήματα 8ης θα είναι καθαρά. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπολία, αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα 2 μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα 2 μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Όλα τα προηγούμενα συμπεράσματα είναι πολύ σπουδαία, γιατί αν έχουμε ένα τυχαίο διάστημα, τότε θα είμαστε σε θέση να βρούμε όλες τις ελάσσονες κλίμακες, στις οποίες το διάστημα αυτό θα μπορεί να ανήκει. Ακριβώς όπως είδαμε και με τις μείζονες στο προηγούμενο επεισόδιο. Για να μπορούμε όμως να το κάνουμε αυτό, πέρα από τα όσα είπαμε μέχρι στιγμής, χρειαζόμαστε ακόμα μία σημαντική πληροφορία. Το είδος του διαστήματος που σχηματίζει κάθε φθόγκος της ελάσσονας κλίμακας με την τονική της. Αν μελετήσουμε ξανά τη λα ελάσσονα κλίμακα και στις 3 εκδοχές της, θα δούμε πως οι βαθμίδες του σχηματίζουν με την τονική τα διαστήματα που βλέπετε στο σχήμα. Πάμε τώρα να δούμε μερικά παραδείγματα του πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε πρακτικά όλα τα παραπάνω. Έστω ότι μας δίνεται το διάστημα φα δίεση μη ύφεση. Η ερώτηση είναι: σε ποιες ελάσσονες κλίμακες μπορεί αυτό το διάστημα να ανήκει? Για να απαντήσουμε, ακολουθούμε τα παρακάτω βήματα. Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε το διάστημα. Εδώ πρόκειται για ένα διάστημα 7ης ελαττωμένο. Βήμα 2. Εντοπίζουμε από το συγκεντρωτικό πινακάκι που κατασκευάσαμε πιο πριν πάνω σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονας κλίμακας σχηματίζονται διαστήματα 7ης ελαττωμένα. Παρατηρούμε ότι διάστημα 7ης ελαττωμένο σχηματίζεται μόνο πάνω στην 7η βαθμίδα της αρμονικής ελάσσονας. Βήμα 3. Αφού αυτό το διάστημα 7ης ελαττωμένο χτίζεται μόνο πάνω στην 7η βαθμίδα μιας αρμονικής ελάσσονας, τότε αυτή θα είναι εκείνη που έχει την νότα φα δίεση ως 7η. Η 7η βαθμίδα της αρμονικής ελάσσονας σχηματίζει με την τονική διάστημα 7ης μεγάλο. Οπότε αρκεί να κατέβω διάστημα 7ης μεγάλο από την νότα φα δίεση για να βρω την τονική που θα μου δώσει και την κλίμακα που ψάχνω. Αντί όμως να κατέβω διάστημα 7ης μεγάλο, είναι προτιμότερο να χρησιμοποιήσω την τεχνική της αναστροφής και να ανέβω ένα διάστημα δευτέρας μικρό. Η αρμονική ελάσσονα που βρίσκουμε είναι η σολ ελάσσονα. Επομένως, το αρχικό διάστημα θα ανήκει σε μία μόνο κλίμακα, την σολ αρμονική ελάσσονα. Ας δούμε ένα ακόμα παράδειγμα. Έστω τώρα ότι μας δίνεται το διάστημα σολ ντο δίεση. Σε ποιες ελάσσονες κλίμακες μπορεί να ανήκει? Για να απαντήσουμε, ακολουθούμε πάλι τα παρακάτω βήματα. Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε το διάστημα. Εδώ πρόκειται για ένα διάστημα τετάρτης αυξημένο. Βήμα 2. Εντοπίζουμε πάνω σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονας κλίμακας σχηματίζονται διαστήματα τετάρτης αυξημένα. Παρατηρούμε ότι διαστήματα τετάρτης αυξημένα σχηματίζονται πάνω στην 6η βαθμίδα της φυσικής, στην 4η και την 6η βαθμίδα της αρμονικής και στην 3η και την 4η βαθμίδα της μελωδικής ελάσσονας. Βήμα 3. Για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε, στις οποίες υπενθυμίζω πως αντιστοιχεί η βάση του αρχικού διαστήματος, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Αν αυτό το διάστημα τετάρτης αυξημένο χτίζονταν πάνω στην 6η βαθμίδα μιας φυσικής ελάσσονας κλίμακας, τότε θα ήταν εκείνη που έχει την νότα σολ ως
έκτη. Για να βρω αυτή την κλίμακα θα πρέπει να βρω την τονική της. Γνωρίζουμε ότι η έκτη της φυσικής ελάσσονας απέχει διάστημα έκτης μικρό από την τονική, οπότε θα πρέπει να κατέβουμε διάστημα έκτης μικρό από την νότα σολ. Πάλι εδώ είναι προτιμότερο να χρησιμοποιήσουμε την αναστροφή και να ανέβουμε καλύτερα μια τρίτη μεγάλη. Η κλίμακα που βρίσκουμε είναι η σι ελάσσονα φυσική. Αν τώρα αυτό το διάστημα τετάρτης αυξημένο χτιζόταν πάνω στην τέταρτη μιας αρμονικής ελάσσονας κλίμακας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από την νότα σολ διάστημα τετάρτης καθαρό για να βρούμε την τονική της κλίμακας που ψάχνουμε. Η κλίμακα που βρίσκουμε είναι η ρε ελάσσονα αρμονική. Αν αυτό το διάστημα τετάρτης αυξημένο χτίζονταν πάνω στην έκτη μιας αρμονικής ελάσσονας κλίμακας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από την νότα σολ διάστημα έκτης μικρό για να βρούμε την τονική της κλίμακας που ψάχνουμε. Πάλι εδώ είναι προτιμότερο να χρησιμοποιήσουμε την αναστροφή και να ανεβούμε μια τρίτη μεγάλη. Η κλίμακα που βρίσκουμε είναι η σι ελάσσονα αρμονική. Αν αυτό το διάστημα τετάρτης αυξημένο τώρα χτίζονταν πάνω στην τρίτη μιας μελωδικής ελάσσονας κλίμακας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από την νότα σολ διάστημα τρίτης μικρό για να βρούμε την τονική της κλίμακας που ψάχνουμε. Η κλίμακα που βρίσκουμε είναι η μη ελάσσονα μελωδική. Αν αυτό το διάστημα τετάρτης αυξημένο χτιζόταν πάνω στην τέταρτη μιας μελωδικής ελάσσονας κλίμακας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από την νότα σολ διάστημα τετάρτης καθαρό για να βρούμε την τονική της κλίμακας που ψάχνουμε. Η κλίμακα που βρίσκουμε είναι η ρε ελάσσονα μελωδική. Επομένως, το διάστημα σολ ντο δίεση μπορεί να ανήκει ταυτόχρονα στις παρακάτω ελάσσονες κλίμακες. Φυσική και αρμονική σι ελάσσονα, αρμονική και μελωδική ρε ελάσσονα και μελωδική μη ελάσσονα. Συνδυάζοντας τις πληροφορίες που συλλέξαμε από τα δύο τελευταία επεισόδια, μπορούμε να βρούμε όλες τις μείζονες και ελάσσονες κλίμακες στις οποίες μπορεί να ανήκει ταυτόχρονα ένα διάστημα. Για τη διευκόλυνσή σας παραθέτω τον πίνακα με όλα τα διαστήματα τόσο στις μείζονες όσο και στις ελάσσονες κλίμακες. Εάν θέλετε να το κατεβάσετε δωρεάν σε μορφή PDF, ακολουθήστε το link που έχω στην περιγραφή. Όλα όσα είπαμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.